Όσο αμφιλεγόμενη κι αν ήταν η κυκλοφορία της νέας γενιάς καρτών της Nvidia υπό το όνομα Turing στα 12 νανόμετρα, είναι πλέον γεγονός. Με την αρχιτεκτονική Pascal να γίνεται σταδιακά μια ανάμνηση του παρελθόντος. Και όπως σε κάθε νέα κυκλοφορία, έτσι και τώρα η αγορά πλημμυρίζει με custom υλοποιήσεις κάθε μοντέλου, αφήνοντας εσένα και εμένα να διαλέξουμε. Εγώ προσωπικά έχω κάνει ήδη την επιλογή μου. Στα χέρια μου έχω την Gigabyte RTX GeForce 2080 Aorus, μια κάρτα που επέλεξα για το project Fractal X που έστησα πρόσφατα στο κανάλι. Link θα βρείτε στην περιγραφή και στην οθόνη σας. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα να συνοδεύεται και από κάποιο καλώδιο HDMI ή DisplayPort, αλλά δεν μου έκαναν αυτή τη χάρη. Η κάρτα έρχεται με ένα πολύ ιδιαίτερο σύστημα ψήξης αποτελούμενο από 3 fans, με το μεσαίο να περιστρέφεται αντίστροφα από την φορά των άλλων 2, χαρακτηριστικό που σύμφωνα με τη Gigabyte μειώνει την τυρβώδη ροή, βελτιώνοντας τη συνολική ροή του αέρα και κατά συνέπεια την ψήξη της κάρτας. Φυσικά υπάρχει παραμετροποιήσιμος φωτισμός, μια προσέγγιση εντελώς διαφορετική από ό,τι έχουμε δει μέχρι σήμερα, ο οποίος λαμβάνει χώρα στα άκρα των fan blades. Πρακτικά η Gigabyte, εκμεταλλευόμενη το γεγονός της περιστροφής των fans, έχει τοποθετήσει LEDs στα άκρα συγκεκριμένων blades και όχι σε όλα τα blades, ώστε κατά την περιστροφή να δίνει το οπτικό αποτέλεσμα που βλέπετε στην οθόνη σας. Ωστόσο, δυστυχώς ή ευτυχώς, τα fans δεν περιστρέφονται πριν η κάρτα αγγίξει τους 50 περίπου βαθμούς Κελσίου, οπότε και το σύστημα ψήξης της σε αυτή την περίπτωση δεν φωτίζεται. Οι διαστάσεις της κάρτας σε μιλιμέτρα είναι 290x134x60 και καταλαμβάνει λίγο περισσότερο από 2 PCI slots. Στο πίσω μέρος υπάρχει μεταλλικό backplate που για την έκδοση που εγώ έχω στα χέρια μου δεν φωτίζεται, όπως το αντίστοιχο της έκδοσης Extreme. Στο πλάι υπάρχει χαραγμένο διακριτικά το GeForce RTX, το οποίο, διορθώστε με αν κάνω λάθος, σε μια τέτοια κάρτα θα ήθελα να το βλέπω, να φωνάζει. Στην αντίθετη μεριά τώρα υπάρχει φωτιζόμενη ένδειξη που αφορά τη λειτουργία ή όχι του συστήματος ψήξης της κάρτας και στην μέση το φωτιζόμενο λογότυπο Aorus διακοσμεί την κάρτα παρακινώντας να προετοιμαστούμε για μάχη. Όσον αφορά τη συνδεσιμότητα, στο πίσω μέρος βρίσκουμε 3 θύρες HDMI 2, 3 θύρες DisplayPort 1.4 και μια USB Type-C. Για όσους τώρα αρέσκονται στα νούμερα των προδιαγραφών, ο πυρήνας της RTX 2080 Aorus είναι χρονισμένος στα 1845 MHz, διαθέτει 2944 CUDA cores, 8 GB GDDR6 μνήμης χρονισμένη στα 14 GHz με memory bus στα 256 bit. Για την τροφοδοσία της απαιτούνται 2 οκτάπινα από το τροφοδοτικό σας και συνίσταται χρήση τροφοδοτικού 650W και άνω, ενώ το TDP της ανέρχεται περίπου στα 250W. Κατά τη διάρκεια των δοκιμών μου η κάρτα παρέμενε στους 70 με 71 βαθμούς Κελσίου, λειτουργώντας πάντα με το εργοστασιακό fan curve, με τον θόρυβο να μην προβληματίζει, κινούμενο σε απολύτως φυσιολογικά επίπεδα. Έλλειψη οθόνης μεγαλύτερης ανάλυσης από 1080p, σας παραθέτω μερικά από τα νούμερα που η κάρτα απέδωσε στις δοκιμές αυτές. Αυτές δεν περιλαμβάνουν τη χρήση RTX τεχνολογίας, μιας και τις μέρες που έχω την κάρτα στα χέρια μου, μόλις ανακοινώθηκε η υποστήριξή του από το Battlefield 5 και μόνο. Τη Gigabyte Aorus RTX 2080 θα τη βρείτε στην ελληνική αγορά στην τιμή των 900 περίπου ευρώ. Με τον ανταγωνισμό να μην προβάλλει κάποια ιδιαίτερη αντίσταση, η Nvidia έχει ανεβάσει αρκετά τις τιμές των high-end consumer καρτών και των mid-range βέβαια τώρα τελευταία, ωστόσο περιμένουμε την απάντηση από το κόκκινο στρατόπεδο στο κοντινό μέλλον. Σε κάθε περίπτωση η κάρτα αποτελεί ένα θηρίο επιδόσεων και οπτική πανδεσία ταυτόχρονα, οπότε για τον υποψήφιο αγοραστή καρτών της 2080 σειράς είναι αδύνατον να μην παίζει πολύ ψηλά στις πιθανές επιλογές του. Γράψτε μου στα σχόλια την άποψή σας για την κάρτα, τόσο για τις επιδόσεις όσο και για το πώς σας φάνηκε στο αισθητικό κομμάτι και αν έχετε κατά νου κάτι πιο εντυπωσιακό από την Aorus εκδοχή της 2080. Αυτά από εμένα, είμαι ο Θοδωρής και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.